να μας εξηγήσετε την παρουσία σας εδώ. Εσείς είστε επικεφαλής της προεκλογικής καμπάνιας Νέας Δημοκρατίας και σήμερα είστε εδώ να στηρίξετε τους στόλους. Εκεί τελείωσε. Την ημέρα που βγήκε η Νέα Δημοκρατία του Σαμαράς, εγώ είχα δηλώσει εκεί τελειώνω. Την επόμενη μέρα, αν δεν εφαρμοστούν πολλά από τα μέτρα που εξήγηλε τότε ο κ. Σαμαράς, εγώ θα είμαι στα κάγκελα. Και αυτό κάνω εδώ και αρκετό καιρό. Και φυσικά θα συνεχίσω να κάνω γιατί. Διότι δεν είναι δυνατόν άλλο να λέγαμε και άλλο να κάνουμε. Αυτά τα γνωρίζαμε. Εξάλλου, μιλάμε για ένα χώρο που έχουμε μεγάλη υποχρέωση απέναντι στους έστωλους της αστυνομίας, των ενόπλων δυνάμεων, απέναντι στην εκκλησία, απέναντι στους δικαστικούς, απέναντι στους πολίτεκνους, απέναντι στα ανάπηρα παιδιά. Διότι δεν μπορούμε να μιλάμε σήμερα για τον φύλακα άγγελο της ελληνικής κοινωνίας που είναι η αστυνομία και εμείς να αποδεκατίζουμε αυτό το ηρωικό σώμα. Η αστυνομία δεν είναι το μαύρο πρόβατο της κοινωνίας. Είναι δικά μας παιδιά και πρέπει να τα διαφυλάξουμε.